Αν είχες τρέξει να προλάβεις το μετρό. Αν περίμενες 3 λεπτά για τον επόμενο σειρμό. Αν είχες πάει με τα πόδια. Ή απλά, αν δεν πήγες ποτέ. Αν είχες πάει στο γιασεμί για τσάι. Ή αν τελικά επειδή έβρεχε, αποφασίσατε να κάτσετε σπίτι για καφέ. Αν είχες αγνοήσει τη διπλανή σου στο μετρό. Αν σου είχε μιλήσει ο κύριος ο Κούκλος που κοιτιόσασταν στο μετρό. Μια σειρά από αν, πιθανότητες και διαφορετικές εκδοχές των πραγμάτων είναι η καθημερινότητά μας, αν το καλοσκεφτείς. Δεν αποτελεί λοιπόν έκπληξη ότι ο Χριστόφορος αποφάσισε να στηρίξει την καινούργια του ταινία γύρω από τα αν. Τα αν εκείνα που καθορίζουν τη ζωή μας. Αυτό που όμως αποτελεί έκπληξη και μάλιστα τεράστια είναι το πόσο καλό είναι τελικά το αν. Μια ταινία που αν με ρώταγες αν θα πλήρωνα να τη δω πριν τη δω, απλά θα γέλαγα στη σκέψη και μόνο. Για μένα το αν είναι μια από τις καλύτερες παραγωγές του 12 και επιτρέψτε μου να σας πω γιατί. Η θεματολογία δεν θα μπορούσε να είναι πιο επίκαιρη. Έρωτας και κρίση. Δύο λέξεις αλληλένδετες από όποια πλευρά και να τις δεις. Σε μια Αθήνα γεμάτη ανεργία, εγκληματικότητα και ανασφάλεια, ο Δημήτρης και η Χριστίνα ζουν τις ζωές τους χωριστά σε δύο παράλληλα timelines έως ότου συναντιούνται. Που και στα δύο συναντιούνται, απλά αλλάζει το πότε και το πώς. Στην πρώτη καλή εκδοχή συναντιούνται αμέσως. Ζωές κυριών σώζονται, μεγάλοι έρωτες γεννιούνται, παιδιά γίνονται, γενικά όλα πηγαίνουν φίνα. Στο δεύτερο παράλληλο σύμπαν, ο Δημήτρης γνωρίζει αργότερα τη Χριστίνα και ενώ ζει μια πιο δύσκολη ζωή μέχρι τότε, αλλά όλα τελειώνουν όμορφα. Ενώ στο πρώτο. Σεβαστό. Εκεί όμως που και οι δύο συμφωνούμε είναι οι ερμηνείες. Από τη μία έχουμε έναν κλασικό Παπαγκαλιάτη. Με την καλή έννοια. Και μια Μαρίνα Καλογύρου που, αν και προσωπικά τη βρίσκω αδιάφορη, αποδείχθηκε ότι πρέπει για το ρόλο της Χριστίνας. Ως αξιαντάμα δίπλα στον υπερβολικό Χριστόφορο. Τρομερά έξυπνη βρήκα και την παρουσία του Γιώργου Κωνσταντίνου και της Μάρος Κοντού, που καθ' όλη τη διάρκεια της ταινίας μας βομβαρδίζουν με πολλά και αναπάντητα αν. Υπάρχουν στιγμές που η μουσική δεν είναι απόλυτα με το όλο σκηνικό. Από τη θεάριστη φωνή της Florence από τους Florence and the Machine, μέχρι την ερωτεύσιμη χρειά της Lana Del Rey. Από τη φωτογραφία, πού την πας. υπέροχα πλάνα από την πλάκα, γραφικά στενά και νεοκλασικά, ανοιξιάτικες μέρες που τις διαδέχονται κρύες χειμωνιάτικες νύχτες. Αξίζει λοιπόν να δεις το αν. Αξίζει. Και αν δεν το δεις, Θα χάσεις μια έντονη ταινία γραμμένη για σένα, για μένα, για όλους.